Τι προβλέπει η Τράπεζα της Ελλάδας για το 2025? Θα έχουμε ανάπτυξη ή μήπως νέα κρίση? Διάβασα την έκθεση της Τράπεζας της Ελλάδος που δημοσίευσε τον Ιούνιο του 2025 και σήμερα την ξεψαχνίζουμε και βλέπουμε πώς μπορεί να επηρεάσει την τσέπη μας, τις επενδύσεις μας και την καθημερινότητά μας. Μείνε μέχρι το τέλος γιατί τα συμπεράσματα ίσως σε ξαφνιάσουν. Το 2025 η παγκόσμια οικονομία αναμένεται να επιβραδυνθεί περαιτέρω, κυρίως λόγω της αυξημένης τάσης προς τον προστατευτισμό, ιδιαίτερα από τις ΗΠΑ, οι οποίες επιβάλλουν υψηλούς δασμούς σε βασικούς εμπορικούς εταίρους. Αυτό ενισχύει το κίνδυνο ενός γενικευμένου εμπορικού πολέμου και διαταράσσει τις εφοδιαστικές αλυσίδες. Οι διεθνείς χρηματοπιστωτικές συνθήκες έχουν επιδεινωθεί, αντανακλώντας την επιφυλακτικότητα των επενδυτών για τις μακροοικονομικές προοπτικές και την ανησυχία για τη σταθερότητα του διεθνούς νομισματικού συστήματος. Παρά αυτό το δυσμενές διεθνές περιβάλλον, η ελληνική οικονομία επιδεικνύει αξιοσημείωτη ανθεκτικότητα και αναμένεται να αναπτυχθεί με σταθερό ρυθμό 2,3% το 2025, υψηλότερο από τον μέσο όρο της Ευρωζώνης. Οι άμεσες επιπτώσεις από τους δασμούς των ΗΠΑ στην Ελλάδα θεωρούνται περιορισμένες, καθώς οι ΗΠΑ δεν αποτελούν βασικό εμπορικό εταίρο. Ωστόσο, οι έμμεσες επιδράσεις μέσω της επιβράδυνσης του παγκόσμιου εμπορίου και της αυξημένης αβεβαιότητας ενδέχεται να επηρεάσουν αρνητικά την εξωτερική ζήτηση. Η δημοσιονομική πορεία της Ελλάδας το 2024 ήταν εντυπωσιακή, σημειώνοντας για πρώτη φορά από το 2019 συνολικό πλεόνασμα 1,3% του ΑΕΠ, έναντι ελλείμματος 1,4% το 2023. Το πρωτογενές πλεόνασμα ανήλθε στο 4,8% του ΑΕΠ, υπερβαίνοντας σημαντικά τις αρχικές προβλέψεις. Αυτό οφείλεται στις εντατικές προσπάθειες καταπολέμησης της φοροδιαφυγής, οι οποίες οδήγησαν σε αύξηση των φορολογικών εσόδων και διεύρυνση της φορολογικής βάσης. Το δημόσιο χρέος μειώθηκε αισθητά στο 153,6% του ΑΕΠ το 2024, το χαμηλότερο επίπεδο από το 2010. Για το 2025 το πρωτογενές πλεόνασμα προβλέπεται στο 3,2% του ΑΕΠ και το δημόσιο χρέος αναμένεται να αποκλιμακωθεί περαιτέρω στο 145,4% του ΑΕΠ. Η χώρα σχεδιάζει πρόωρη αποπληρωμή του υπολοιπόμενου ποσού των διμερών δανείων του πρώτου προγράμματος οικονομικής προσαρμογής έως το 2031. Γεγονός που ενισχύει την αξιοπιστία της οικονομικής πολιτικής και δημιουργεί μόνιμο δημοσιονομικό χώρο για δημόσιες επενδύσεις, κοινωνικές παρεμβάσεις και μείωση του φορολογικού βάρους. Οι χρηματοπιστωτικές συνθήκες στην Ελλάδα παρέμειναν ευνοϊκές παρά την αστάθεια στις διεθνείς αγορές. Οι αποδόσεις των ελληνικών κρατικών τίτλων ακολούθησαν ήπια καθοδική πορεία, αντανακλώντας τη λιγότερο περιοριστική νομισματική πολιτική της ΕΚΤ και την ενίσχυση της εμπιστοσύνης των επενδυτών λόγω των συνεχών αναβαθμίσεων του αξιόχρεου της χώρας. Το κόστος δανεισμού για τις ελληνικές τράπεζες υποχώρησε, ενώ η χρηματοδότηση προς τις επιχειρήσεις αυξήθηκε στο υψηλότερο επίπεδο από το 2009. Σε διεθνές επίπεδο, η επιβολή δασμών από τη ΗΠΑ προκάλεσε αναταραχή στις αγορές μετοχών και ομολόγων, οδηγώντας σε άνοδο των αποδόσεων των αμερικανικών ομοσπονδιακών ομολόγων και εκροές κεφαλαίων από τη ΗΠΑ. Αντίθετα, στη ζώνη του ευρώ, οι αποδόσεις των κρατικών ομολόγων μειώθηκαν, προσελκύοντας έτσι εισρωές επενδυτικών κεφαλαίων και οδηγώντας σε ανατίμηση του ευρώ έναντι του δολαρίου, καθώς οι ευρωπαϊκοί τίτλοι θεωρήθηκαν ασφαλές επενδυτικό καταφύγιο. Παρά τη συνεχιζόμενη πρόοδο, οι προοπτικές της ελληνικής οικονομίας περιβάλλονται από σημαντικούς κινδύνους, τόσο εξωτερικούς όσο και διαρθρωτικούς. Σε διεθνές επίπεδο, οι κυριότεροι κίνδυνοι αφορούν περαιτέρω επιβράδυνση της ευρωπαϊκής οικονομίας, αυξημένη αβεβαιότητα στις χρηματοπιστωτικές αγορές, γεωπολιτικές εντάσεις και διαταραχές στο διεθνές εμπόριο. Σε εγχώριο επίπεδο, προκλήσεις αποτελούν η επιμονή του πληθωρισμού των υπηρεσιών, η στενότητα στην αγορά εργασίας, η υποτονική παραγωγικότητα και οι δυσμενείς δημογραφικές τάσεις, οι οποίες ενδέχεται να περιορίσουν τη μεσοπρόθεσμη αναπτυξιακή δυναμική. Επιπλέον, υφίσταται κίνδυνοι από τυχόν βραδύτερη από την αναμενόμενη υλοποίηση μεταρρυθμίσεων και απορρόφηση κονδυλίων του Μηχανισμού Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας.
νέα γεωοικονομική συγκυρία καθιστά αναγκαία μια πιο φιλόδοξη ευρωπαϊκή απάντηση για την ενίσχυση της στρατηγικής αυτονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υπάρχει μια ιστορική ευκαιρία για την Ευρώπη και για το ρόλο του ευρώ ως διεθνούς αποθεματικού νομίσματος. Ένα ισχυρότερο ευρώ θα συνέβαλε σε ένα πιο σταθερό και ανθεκτικό διεθνές νομισματικό σύστημα. Πρόσφατες πρωτοβουλίες περιλαμβάνουν την πυξίδα ανταγωνιστικότητας για αύξηση της παραγωγικότητας μέσω επενδύσεων σε στρατηγικούς κλάδους και βελτίωση του επιχειρηματικού περιβάλλοντος, καθώς και την πρωτοβουλία για τον επανεξοπλισμό της Ευρώπης, που εστιάζει στην ενίσχυση των επενδύσεων σε άμυνα, έρευνα, τεχνολογία και καινοτομία. Για την ενδυνάμωση του διεθνούς ρόλου του ευρώ και την ενίσχυση της συνοχής της Οικονομικής και Νομισματικής Ένωσης, προτείνονται η ολοκλήρωση της Τραπεζικής Ένωσης, η προώθηση της Ένωσης Κεφαλαίου Αγορών, η μετάβαση σε ένα κοινό σύστημα δημοσιονομικής διαχείρισης και η θέσπιση ενός κοινού ασφαλούς περιουσιακού στοιχείου, όπως ένα ευρωομόλογο. Στην Ευρωζώνη, η διαδικασία αποκλιμάκωσης του πληθωρισμού συνεχίστηκε το πρώτο πεντάμηνο του 2025. Ο γενικός πληθωρισμός διαμορφώθηκε στο 1,9% τον Μάιο του 2025, οριακά κάτω από τον στόχο 2% της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Οι προβλέψεις των εμπειρογνωμόνων κάνουν λόγο για μέσο ετήσιο πληθωρισμό 2% το 2025, 1,6% το 2026 και 2% το 2027. Ο πυρήνας του πληθωρισμού αναμένεται επίσης να αποκλιμακωθεί λόγω εξασθένησης των πιέσεων στο κόστος εργασίας και ενίσχυσης της παραγωγικότητας. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα συνέχισε τη χαλάρωση της νομισματικής πολιτικής, μειώνοντας τα βασικά επιτόκια κατά 25 μονάδες βάσης 4 φορές το πρώτο εξάμηνο του 2025, φτάνοντας το επιτόκιο καταθέσεων στο 2% τον Ιούνιο. Στην Ελλάδα, ο γενικός πληθωρισμός παρέμεινε κατά μέσο όρο κοντά στο 3% τους 5 πρώτους μήνες του 2025, με εκτίμηση αύξηση στο 3,3% τον Μάιο. Η επιμονή αυτή του πληθωρισμού των υπηρεσιών λόγω μισθολογικών αυξήσεων, έμεσων φόρων και υψηλής τουριστικής ζήτησης εμποδίζει την ταχεία αποκλιμάκωσή του. Για το 2025, ο πληθωρισμός αναμένεται να παραμείνει υψηλός στο 2,5%, ενώ στη συνέχεια θα υποχωρήσει στο 2,1% το 2026 και θα επιταχυνθεί οριακά στο 2,4% το 2027. Η ενεργειακή συνιστόσα του πληθωρισμού αναμένεται να διατηρηθεί σε αρνητικό έδαφος για το σύνολο του έτους, συμβάλλοντας στην αποκλιμάκωση του γενικού πληθωρισμού. Οι κίνδυνοι τώρα για τον πληθωρισμό στην Ευρωζώνη θεωρούνται ισορροπημένοι, ενώ στην Ελλάδα οι κίνδυνοι για χαμηλότερη ανάπτυξη είναι ως επιτοπλίστων καθοδικοί. Για την αντιμετώπιση του ζητήματος της στέγασης, η Τράπεζα της Ελλάδος προτείνει μια σειρά από μέτρα που επικεντρώνονται στη βελτίωση των οικονομικών όρων και στην τόνωση της προσφοράς ακινήτων. Συγκεκριμένα, τα προγράμματα επιδότησης στεγαστικών δανείων ή ενοικίου, τα οποία απευθύνονται σε νοικοκυριά που αντιμετωπίζουν προβλήματα οικονομικών όρων, πρέπει να συνδυαστούν με δραστικές πρωτοβουλίες για την τόνωση της προσφοράς ακινήτων. Τονίζεται ότι η επιδότηση της ζήτησης χωρίς αντίστοιχη αύξηση της προσφοράς θα οδηγήσει σε περαιτέρω αύξηση της ήδη υπερβάλλουσας ζήτησης, χωρίς να προσφέρει μια βιώσιμη λύση στο στεγαστικό πρόβλημα. Απαιτείται ένας ευρύτερος εθνικός στρατηγικός σχεδιασμός που θα έχει ως στόχο την ενίσχυση της οικονομικής δραστηριότητας στην περιφέρεια, την αποσυμφόρηση των μητροπολιτικών κέντρων και την επίτευξη μιας ισόρροπης διασποράς της ζήτησης των ακινήτων στο σύνολο της επικράτειας. Τέλος, η πολιτεία θα πρέπει να μεριμνήσει για την ταχεία οριστικοποίηση και νομοθέτηση ενός απλού και σταθερού πλαισίου χρήσεων γης και όρων δόμησης, παράλληλα με την απλοποίηση των σχετικών διαδικασιών. Αυτό αναμένεται να διευκολύνει την ανάπτυξη ακινήτων και να ενισχύσει την επενδυτική αξιοπιστία της χώρας. Η αυξανόμενη ανισορροπία μεταξύ προσφοράς και ζήτησης αναμένεται να διατηρήσει το πρόβλημα οξυμένο, επηρεάζοντας περισσότερο τα μητροπολιτικά κέντρα και τους τουριστικούς προορισμούς. Επιπλέον, οι αυξανόμενες επισφάλειες στο διεθνές πολιτικό και οικονομικό περιβάλλον, καθώς και διαχρονικά ζητήματα γραφειοκρατίας, καθιστούν αβέβαιη τη δυναμική της αγοράς ακινήτων. Για την αντιμετώπιση των διαρθρωτικών αδυναμιών και των παγκόσμιων αβεβαιοτήτων προτείνονται οι εξής μεταρρυθμίσεις. Συμμόρφωση με τους ευρωπαϊκούς κανόνες και προορία αποπληρωμή του χρέους για την μείωση των μελλοντικών χρηματοδοτικών αναγκών. Μεταρρυθμίσεις στη φορολογική διαχείριση καθώς και στην ποιότητα και αποδοτικότητα των δημόσιων δαπανών, με ανακατεύθυνση πόρων προς παραγωγικούς τομείς.
Έγκαιρη απορρόφηση και εκταμείευση των κονδυλίων του Μηχανισμού Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας για την πράσινη και ψηφιακή μετάβαση. Απλοποίηση κανονισμών, μείωση γραφειοκρατίας, ενίσχυση καινοτομίας, ψηφιακού μετασχηματισμού και τεχνητής νοημοσύνης. Βελτίωση της ποιότητας του ενεργητικού των τραπεζών, διαφοροποίηση πηγών χρηματοδότησης για μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Ενίσχυση του κράτους δικαίου και βελτίωση της αποτελεσματικότητας του δικαστικού συστήματος. Αναβάθμιση ανθρώπινου κεφαλαίου μέσω εκπαίδευσης και κατάρτισης, κίνητρα για συμμετοχή γυναικών και νέων, επαναπατρισμός Ελλήνων επιστημόνων, προσέλκυση ξένων εργαζομένων, ευελιξία αγοράς εργασίας και μείωση φορολογικής επιβάρυνσης της εργασίας. Συνέχιση προσέλκυσης ξένων άμεσων επενδύσεων, μακροοικονομική και πολιτική σταθερότητα και ενίσχυση εγχώριας αποταμίευσης. Επενδύσεις σε ΑΠΕ, αναβάθμιση δικτύων, μέτρα μείωσης ενεργειακού κόστους και πράσινη μετάβαση της βιομηχανίας. Τέλος, προτείνεται συνδυασμός προγραμμάτων επιδότησης με δραστικές πρωτοβουλίες τόνωσης της προσφοράς ακινήτων και εθνικό στρατηγικό σχεδιασμό για αποσυμφόρηση των μεγάλων πόλεων. Οι κύριες ενδείξεις και οι οικονομικοί παράγοντες που σηματοδοτούν μια πιθανή ύφεση συνδέονται κυρίως με το δυσμενές διεθνές οικονομικό περιβάλλον, την αύξηση του εμπορικού προστατευτισμού και την εντυνόμενη αβεβαιότητα. Αναλυτικότερα, η παγκόσμια οικονομία αναμένεται να επιβραδυνθεί περαιτέρω το 2025, κυρίως λόγω ενός πιο περιοριστικού περιβάλλοντος για τον διεθνές εμπόριο. Οι προβλέψεις για την άνοδο του ΑΕΠ στις μεγάλες οικονομίες έχουν αναθεωρηθεί προς τα κάτω από τον Μάρτιο του 2025 και μετά, με την παγκόσμια οικονομία να αναμένεται να επιβραδυνθεί για τέταρτο συνεχόμενο έτος το 2025. Οι ΗΠΑ υιοθετούν πολιτικές προστατευτισμού, επιβάλλοντας υψηλούς δασμούς σε κρίσιμες κατηγορίες προϊόντων και βασικούς εμπορικούς εταίρους. Αυτό μετατρέπει την εμπορική πολιτική σε εργαλείο γεωστρατηγικής πίεσης. Το αποτέλεσμα είναι οι δασμοί αυτοί να πλήττουν τη ζήτηση, τις εμπορικές ροές και τη σταθερότητα των χρηματοπιστωτικών αγορών. Η αυξανόμενη αβεβαιότητα κλονίζει την εμπιστοσύνη και επηρεάζει δυσμενώς το επενδυτικό κλίμα. Η έλλειψη σταθερότητας και προβλεψιμότητας στην διεθνή εμπορική πολιτική βλάπτει το παγκόσμιο εμπόριο και τις επιχειρηματικές επενδύσεις. Οι αποδόσεις των αμερικανικών ομοσπονδιακών ομολόγων κατέγραψαν σημαντική άνοδο, αντανακλώντας την αυξημένη αβεβαιότητα για την οικονομική πολιτική των ΗΠΑ, καθώς και τη ρευστοποίηση επενδυτικών θέσεων και την εκροή κεφαλαίων. Υπάρχει μια ισχυρή πιθανότητα μείωσης του ΑΕΠ στις ΗΠΑ από το τέλος του τρίτου τριμήνου του 2025 λόγω των αρνητικών επιδράσεων των δασμών και της αύξησης της αβεβαιότητας. Η ανακοίνωση αρνητικού ρυθμού ανάπτυξης για το πρώτο τρίμηνο του 2025 στις ΗΠΑ είναι συνεπής με αυτά τα ευρήματα. Οι οικονομικές προοπτικές της ζώνης του ευρώ επιβαρύνονται από τις αρνητικές εξελίξεις στο διεθνές εμπόριο και την αυξημένη αβεβαιότητα διεθνώς, παράγοντες που αποδυναμώνουν τα κίνητρα για επενδύσεις και υπονομεύουν την καταναλωτική εμπιστοσύνη. Πιθανή μείωση της εξωτερικής ζήτησης για αγαθά και υπηρεσίες των χωρών της Ευρωζώνης μπορεί να επηρεάσει αρνητικά τη ζήτηση ελληνικών εξαγωγών και κατά συνέπεια το ΑΕΠ της Ελλάδας. Οι πιθανοί κίνδυνοι για την ελληνική οικονομία περιλαμβάνουν περαιτέρω αύξηση του προστατευτισμού, μεγαλύτερη του αναμενόμενου, επιβράδυνση της οικονομίας της Ευρωζώνης και αρνητικές επιδράσεις από τη γενικευμένη αβεβαιότητα. Αυτά λοιπόν προβλέπει η Τράπεζα της Ελλάδος για το 2025. Το αν θα βγουν αληθινά μένει να το δούμε, αλλά σίγουρα επηρεάζουν τον τρόπο που σχεδιάζουμε τα οικονομικά μας. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και πάτα εγγραφή για να μην χάνεις τα επόμενα. Γράψε μου στα σχόλια εσύ τι πιστεύεις, έρχεται ανάπτυξη ή μήπως νέα ύφεση? Τα λέμε στο επόμενο.